Οι μάνες το ξέρουν. Ποιο πράγμα? Ρε παιδάκι μου, οι μάνες το ξέρουν ότι εσύ το ξεφλουδίζεις το αμύγδαλο, κλάτς και πιτάς και την πέτσα. Τι ξεφλουδίζω? Λέω, η μάνα το ξέρει, του πας το γράμμα και του φέρεις με το βουλοκαίρα. Ποιανού γράμμα, κύριε? Θα μας τρελάνει. Ρε εσύ, η μάνα το ξέρει εσύ ότι το πνίγεις το κνέλ. Ποιο πνίγω? Ότι το παίρνεις και το δίνεις, λέει, η μάνα το ξέρει. Ασφαλώς, κύριε Τραμπάκουλα. Σοβαρά. Βέβαια. Και τι λέει η Δόλια? Τίποτα, κύριε Τραμπάκουλα. Τι να πει? Πολλές φορές μάλιστα με παρακολουθεί κιόλας. Μάνας. Με καμαρώνει. Σε λέει το Λεβέντη πέβγαλα.